βουνό μπροστά. Τα πυροτεχνήματα για τη γιορτή της Ανάστασης θα γίνουν αφορμή για τη διαμάχη μεταξύ του ξένου και του ντόπιου. Το βουνό μπροστά. Μια ταινία για την ανθρώπινη επικοινωνία και τον αλληλοσεβασμό. Μια ταινία σκληρή, ρεαλιστική, αληθινή. Μια ταινία για τον άνθρωπο. Το βουνό μπροστά, του Βασίλη Ντούρου. Από τις 11 Φεβρουαρίου, αποκλειστικά στο Σινέφιλι, Πλατεία Αμερικής. Από το νεανικό πλάνο. Το βουνό μπροστά. Το βουνό μπροστά. Τα πυροτεχνήματα για τη γιορτή της Ανάστασης θα γίνουν αφορμή για τη διαμάχη μεταξύ του ξένου και του ντόπιου, του άθεου και του θρήσκου, της ξεροκεφαλιάς και του γαμότου. Δεν έχει σήμα. Ούτε εμένα. Δεν πιάνουν εδώ πάνω. Είναι το βουνό μπροστά. Ανάσταση είναι. Τριτανάκο. Άιντε, δώσ' του να καταλάβει. Γίνεται να πάρω κάμια ρουκέτα για το παιδί. Σου είπα να μην ξαναπατήσεις στο χωριό. Δεν μπήκα στο χωριό. Ούτε από τον δρόμο να περνάς. Τα πυροτεχνήματα θα τα ρίξουμε το βράδυ στον Αγιάννη. Αν θέλεις πάρε το παιδί σου και ελάτε να τα δείτε. Άμα είστε εδώ το βράδυ, θα τα αγοράσω όλα εγώ. Δεν έχετε λεφτά. Είναι μουσουλμάνος. Θέλει να ρίξει τα πυροτεχνήματα για να μας προκαλέσει. 1 χρόνο δουλεύουν για αυτά τα λεφτά. Και είναι έτοιμος να τα δώσει. Από εγωισμό. Ούτε το παιδί του σκέφτεται, ούτε τη γυναίκα του. Αν ρίξει τα πυροτεχνήματα, τους προσβάλλεις. Είσαι χριστιανός? Και χριστιανός και μουσουλμάνος. Το βουνό μπροστά. Μια ταινία για το φόβο του ξένου, το ρατσισμό και την αλαζονία. Μια ταινία σκληρή, ρεαλιστική, αληθινή. Μια ταινία για τον άνθρωπο. Αυτά κομμένα. Εγώ δεν θα ξανάρθω σε άλλο ταξίδι. Σταματάς δηλαδή? Δεν μ' αρέσει η δουλειά. Δεν φταίει η δουλειά. Η ανάγκη μας φταίει. Εγώ δεν έχω μεγάλες ανάγκες. Το βουνό μπροστά, του Βασίλη Ντούρου. Από τις 11 Φεβρουαρίου στους κινηματογράφους. Από το νεανικό πλάνο. Το βουνό μπροστά. Τα πυροτεχνήματα για τη γιορτή της Ανάστασης θα γίνουν αφορμή για τη διαμάχη μεταξύ του ξένου και του ντόπιου. Το βουνό μπροστά. Μια ταινία για την ανθρώπινη επικοινωνία και τον αλληλοσεβασμό. Μια ταινία σκληρή, ρεαλιστική, αληθινή. Μια ταινία για τον άνθρωπο. Το βουνό μπροστά, του Βασίλη Ντούρου. Από τις 11 Φεβρουαρίου, αποκλειστικά στο Σινέφιλι, Πλατεία Αμερικής. Από το νεανικό πλάνο. Το βουνό μπροστά. Το βουνό μπροστά. Τα πυροτεχνήματα για τη γιορτή της Ανάστασης θα γίνουν αφορμή για τη διαμάχη μεταξύ του ξένου και του ντόπιου, του άθεου και του θρήσκου, της ξεροκεφαλιάς και του γαμότου. Δεν έχει σήμα. Ούτε εμένα. Δεν πιάνουν εδώ πάνω. Είναι το βουνό μπροστά. Ανάσταση είναι. Τριτανάκο. Άιντε, δώσ' του να καταλάβει. Γίνεται να πάρω κάμια ρουκέτα για το παιδί. Σου είπα να μην ξαναπατήσεις στο χωριό. Δεν μπήκα στο χωριό. Ούτε από τον δρόμο να περνάς. Τα πυροτεχνήματα θα τα ρίξουμε το βράδυ στον Αγιάννη. Αν θέλεις πάρε το παιδί σου και ελάτε να τα δείτε. Άμα είστε εδώ το βράδυ, θα τα αγοράσω όλα εγώ. Δεν έχετε λεφτά. Είναι μουσουλμάνος. Θέλει να ρίξει τα πυροτεχνήματα για να μας προκαλέσει. 1 χρόνο δουλεύουν για αυτά τα λεφτά. Και είναι έτοιμος να τα δώσει. Από εγωισμό. Ούτε το παιδί του σκέφτεται, ούτε τη γυναίκα του. Αν ρίξει τα πυροτεχνήματα, τους προσβάλλεις. Είσαι χριστιανός? Και χριστιανός και μουσουλμάνος.
Το βουνό μπροστά. Μια ταινία για το φόβο του ξένου, το ρατσισμό και την αλαζονία. Μια ταινία σκληρή, ρεαλιστική, αληθινή. Μια ταινία για τον άνθρωπο. Αυτά κομμένα. Εγώ δεν θα ξανάρθω σε άλλο ταξίδι. Σταματάς δηλαδή? Δεν μ' αρέσει η δουλειά. Δεν φταίει η δουλειά. Η ανάγκη μας φταίει. Εγώ δεν έχω μεγάλες ανάγκες. Το βουνό μπροστά, του Βασίλη Ντούρου. Από τις 11 Φεβρουαρίου στους κινηματογράφους. Από το Νεανικό Πλάνο.